Αγαπητοί μου αδελφοί, στη σημερινή Ευαγγελική περικοπή ακούμε τον Χριστό να λέει στους μαθητές Του την παραβολή του άσπλαχνου δούλου, η οποία μας μεταφέρει μπροστά σε μια πνευματική πραγματικότητα που είναι ο πυρήνας της σχέσης μας με τον Θεό, αλλά και με τον συνάνθρωπό μας. Αυτή η πραγματικότητα δεν είναι άλλη από την ανάγκη για συγχώρεση. Ο Χριστός μας, μέσα από αυτή την παραβολή, μας παρουσιάζει έναν βασιλιά που χαρίζει ένα αστρονομικό και ανυπολόγιστο χρέος μυρίων ταλάντων σε έναν υπηρέτη του, επειδή ο υπηρέτης του τον παρακάλεσε με ταπείνωση. Αυτό το τεράστιο χρέος συμβολίζει το ασήκωτο βάρος των δικών μας αμαρτιών απέναντι στον καλό και Άγιο Θεό. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να εξοφλήσει το χρέος των αμαρτιών του όταν βρεθεί μπροστά στον δικαιοκρίτη Χριστό. Όπως αναφέρει και η έκτη ευχή που διαβάζει ο ιερέας στην ακολουθία του Ιερού Ευχελαίου, «Εάν γάρεις κρίσιν έλθεις μετά των δούλων σου, ουδείς ευρεθήσετε καθαρός από ρήπου, αλλά παν στόμα φραγίσετε, μη έχον τι απολογίσαστε». Τα στόματα θα σφραγίσουν, γιατί δεν θα έχουν καμία δικαιολογία για να μπορέσουν να απολογηθούν. Και όμως, ο φιλάνθρωπος Χριστός, με μόνο κριτήριο το άπειρο έλεος Του, σβήνει το χρέος μας κάθε φορά που προσερχόμαστε με ειλικρινή μετάνοια στο μυστήριο της εξομολόγησης. Ναι, αδελφοί μου, τόση είναι η χάρις, η φιλανθρωπία και το έλεος του Χριστού μας, που όταν ο χριστιανός προσέλθει στο πετραχύλι του αμαρτωλού και αναξίου ιερέα για να αφήσει τις αμαρτίες του με ειλικρινή μετάνοια και ταπείνωση, ο Χριστός σβήνει το χρέος με μιας. Μέσα στην παραβολή διαδραματίζεται και κάτι το πολύ τραγικό. Ο δούλος που ευεργετήθηκε τόσο απλόχερα συναντά ένα σύνδουλό του που του χρωστούσε ένα μηδαμινό ποσό και αντί να δείξει την ίδια ευσπλαχνία, τον πιάνει από τον λαιμό και απαιτεί το χρέος σε σημείο να τον κλείσει στη φυλακή μέχρι να του το εξοφλήσει. Αδελφοί μου, αυτός ο άσπλαχνος δούλος είμαστε δυστυχώς πολύ συχνά εμείς. Μέσα στην πνευματική τύφλωση που μας διακατέχει, ξεχνάμε πόσα μας συγχωρεί καθημερινά ο Θεός και γινόμαστε σκληροί, άκαρδοι, ανυποχώρητοι και πολλές φορές εκδικητικοί για τα μικρά παραπτώματα των αδελφών μας προς εμάς. Εδώ ακριβώς είναι και το μέγιστο πνευματικό παράδοξο. Ζητάμε από τον Χριστό να δείξει τη μέγιστη ευσπλαχνία και το έλεος Του σε εμάς, αλλά εμείς τους συνανθρώπους μας εξαντλούμε την αυστηρότητα και τη δικαιοσύνη. Η προειδοποίηση του Χριστού στο τέλος της περικοπής είναι συγκλονιστική και ξεκάθαρη. Ο βασιλιάς παρέδωσε τον άσπλαχνο δούλο στους βασανιστές. Έτσι ακριβώς, λέει ο Κύριος, θα πάθουμε και εμείς από τον επουράνιο Πατέρα, εάν δεν συγχωρήσουμε από καρδιάς τα παραπτώματα των αδελφών μας. Για τον Ορθόδοξο Χριστιανό, που ζει μέσα στην Εκκλησία, μεντέχοντας στη μυστηριακή τη ζωή, η συγχώρεση δεν είναι μία απλή τυπική κίνηση ή μία επιφανειακή ευγένεια. Πρέπει να πηγάζει από την καρδιά μας, όπως ακριβώς είπε ο Χριστός στους μαθητές Του. Αν δεν αδειάσουμε την καρδιά μας από το δηλητήριο της κακίας, της μνησικακίας και του εγωισμού, δεν υπάρχει χώρος μέσα μας για να κατοικήσει η χάρη του Αγίου Πνεύματος. Όταν αρνούμαστε να συγχωρήσουμε, ουσιαστικά κλειδώνουμε οι ίδιοι την πόρτα του ελέους του Θεού για τον εαυτό μας, όπως ακριβώς ομολογούμε
και στην Κυριακή προσευχή και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Αδελφοί μου, ας παρακαλέσουμε τον Χριστό να μαλακώσει τις σκληρές καρδιές μας. Ας κάνουμε σήμερα κιόλας το πρώτο βήμα, δίνοντας αληθινή συγχώρεση σε όσους μας πίκραναν με οποιονδήποτε τρόπο στη μέχρι σήμερα ζωή μας, έτσι ώστε να αξιωθούμε και εμείς να δεχθούμε το άπειρο έλεος και την αγάπη του Χριστού και στη συνέχεια να κερδίσουμε επάξια και με καθαρή καρδιά τη Βασιλεία Του. Αμήν.